Ο Σύλλογος Αεροσφαίρησης Κοζάνης Ωμέγα προχώρησε στην αξιέπαινη πρωτοβουλία να συγκεντρώνει αγαθά και είδη πρώτης ανάγκης στους πλημμυροπαθείς της Δυτικής Αττικής. Στο ρεπορτάζ που ακολουθεί είναι της Βάσου Ανουλίδου. Κοντά στους πληγέντες και πλημμυροπαθείς της Μάνδρας Αττικής βρίσκεται ο Σύλλογος Αεροσφαίρησης Κοζάνης Ωμέγα. Μέλη του Συλλόγου προχώρησαν στην πρωτοβουλία να στήσουν σημείο συγκέντρωσης αγαθών έξω από αλυσίδα σούπερ μάρκετ με στόχο αυτά να σταλούν τη Δευτέρα στη Δυτική Αττική.